Για μήνες, η Ουκρανία εκτελεί ένα λαμπρό σχέδιο κατά της κατεχόμενης Κριμαίας. Drones μεσαίας εμβέλειας πλήττουν συνεχώς τη ρωσική εφοδιαστική προς τη Χερσόνησο, ενώ drones μεγάλης εμβέλειας επιτίθενται βαθιά στην Κριμαία για να καταστρέψουν τις ρωσικές άμυνες. Η Κριμαία απομονώνεται, μένει αβοήθητη σε έναν πόλεμο, όπου υποτίθεται ότι θα ήταν το επίκεντρο. Και τώρα η Ουκρανία προετοιμάζεται για κάτι τεράστιο. Η Ρωσία το ξέρει. Ο Πούτιν θεωρεί ότι η D-Day της Ουκρανίας πλησιάζει και ο χειρότερος εφιάλτης της Ρωσίας θα συμβεί. Η αποβατική επιχείρηση θα είναι μεγάλη. Ο Πούτιν δεν πιστεύει πια ότι η Κριμαία είναι ασφαλής. Η Ρωσία μπορεί πλέον μόνο να προσπαθήσει απεγνωσμένα να προετοιμαστεί για αυτό που θεωρεί αναπόφευκτο. Και αυτό είναι το θέμα. Καθώς η Ουκρανία κρατά τα σχέδιά της για την Κριμαία μυστικά, από τις ενέργειες της Ρωσίας βλέπουμε το φόβο του Πούτιν για ένα πιθανό D-Day. Στις 17 Ιουνίου, τα μέσα ενημέρωσης United24 μετέδωσαν σχόλια που έκανε ο Ντμήτρο Πλετέτζουκ, ο οποίος είναι ο εκπρόσωπος του Ουκρανικού ναυτικού. Αποκάλυψε ότι η Ρωσία έχει αρχίσει να ενισχύει τις αμυντικές της θέσεις κατά μήκος των ακτών στην κατεχόμενη Κριμαία. Γιατί? Ο Πούτιν είναι τρομοκρατημένος ότι η Ουκρανία ετοιμάζεται να πραγματοποιήσει μια αντεπίθεση για να αρπάξει την κατεχόμενη Χερσόνησο από τη Ρωσία μια για πάντα, ίσως χρησιμοποιώντας μια αμφίβια απόβαση για να το πετύχει. Την ώρα που μιλάμε, τα σημεία της ακτογραμμής της Κριμαίας που η Ρωσία θεωρεί πιο ευάλωτα ενισχύονται, αποκαλύπτει ο Πλετέτζουκ, και προσθέτει ότι η Ρωσία βλέπει την πιθανότητα μιας απόβασης ως ένα πολύ πραγματικό ζήτημα που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Ο εχθρός θεωρεί την απειλή αυτή απολύτως πραγματική, σε κάθε περίπτωση. Οι Ρώσοι ενισχύουν ενεργά περιοχές στην Κριμαία που είναι ευάλωτες σε αποβάσεις. Επειδή πιστεύουν σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο, δήλωσε ο Πλετέντσουκ σε συνέντευξή του στο Kiev Independent. Αποκάλυψε επίσης έναν από τους λόγους για τους οποίους η Ρωσία φοβάται τόσο πολύ αυτό που πιστεύει ότι έρχεται. Η πεποίθηση για μια αμφίβια απόβαση δεν προέκυψε από το πουθενά. Το ναυτικό της Ουκρανίας έχει εκπαιδευτεί για αυτό το είδος επιχείρησης, λέει ο Πλετέντσουκ. Η εκπαίδευση συνεχίζεται και οι ειδικές επιχειρήσεις της Ουκρανίας έχουν ενισχύσει το ρωσικό φόβο, ενώ τα ουκρανικά drones συνεχίζουν μια εκστρατεία με στόχο την απομόνωση της Χερσονήσου. Ίσως προετοιμάζει το έδαφος για μια επίθεση που ο Πούτιν δεν φανταζόταν όταν ξεκίνησε την εισβολή του. Η Ρωσία ανησυχεί ότι πλησιάζει η μέρα D, μέρος δεύτερο. Γιατί όμως φοβάται τόσο η Ρωσία? Εκτός από την ουκρανική εκπαίδευση, τα γεγονότα των τελευταίων μηνών οδηγούν τη ρωσική στρατιωτική ηγεσία να θεωρεί ότι κάτι μεγάλο κατευθύνεται προς την Κριμαία. Η Χερσόνησος γίνεται νησί, καθώς η Ουκρανία προσπαθεί ασταμάτητα να αποκόψει την Κριμαία από όλες τις αρτηρίες ανεφοδιασμού που επιτρέπουν στη Ρωσία να τη στηρίζει με στρατιώτες και εξοπλισμό. Ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, Μιχαήλο Φεντόροφ, δηλώνει ότι η προσπάθεια αποκοπής της Κριμαίας από τα κατεχόμενα εδάφη και τη γέφυρα του Κέρτς, που συνδέει τη Χερσόνησο με τη Ρωσία, προχωρά όπως είχε σχεδιαστεί από την Ουκρανία. Αυτή η απομόνωση θα μετατρέψει σε νησί τη Χερσόνησο που ο Πούτιν έκλεψε από την Ουκρανία το 2014. Και αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε πολύ απρόσμενες συνέπειες για τους Ρώσους, αναφέρει το Euromaidan Press, ότι δήλωσε ο Φεντόροφ κατά τη διάρκεια συνέντευξής του στο ουκρανικό κανάλι Pressing. Αν και ακούγεται αόριστο από τον Υπουργό Άμυνας της Ουκρανίας, είναι προειδοποίηση προς τη Ρωσία. Σημαίνει η προειδοποίηση ότι έρχεται αμφίβια επίθεση? Είναι δύσκολο να το πούμε, αλλά αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι η Ουκρανία θέτει τις βάσεις ώστε μια τέτοια επίθεση να καταστεί εφικτή. Τις τελευταίες εβδομάδες, η νέα γενιά μεσαίων επιθετικών drones της Ουκρανίας έχει προκαλέσει χάος στο δίκτυο εφοδιασμού που υποστηρίζει την Κριμαία. Ο Μπετέροφ αποκαλύπτει ότι το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας προετοιμάστηκε για την εκστρατεία απομόνωσης, παραγγέλνοντας 300% περισσότερα μεσαία επιθετικά drones στους πρώτους 4 μήνες του 2026, σε σχέση με όλο το 2025. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, Βολοντίμιρ Ζελένσκι, λέει ότι ο αριθμός είναι ακόμη μεγαλύτερος και ισχυρίζεται αύξηση κατά 500%. Τον Μάιο και τον Ιούνιο, η μεγάλη αύξηση στα μεσαία επιθετικά drones απέδωσε καρπούς κατά της Κριμαίας. Από τα τέλη Μαΐου, η Ουκρανία έχει μετατρέψει τον βασικό αυτοκινητόδρομο RR280 που συνδέει τη Ρωσία, τη Νότια Ουκρανία και την Κριμαία σε απόλυτη κόλαση. Η κυκλοφορία σε αυτόν τον δρόμο έχει μειωθεί κατά 71% από τότε που ξεκίνησαν τα χτυπήματα, σύμφωνα με τον διοικητή των μη επανδρωμένων δυνάμεων της Ουκρανίας, Ρόμπερτ Μπρόβντι. Καθώς ο αυτοκινητόδρομος RR280 γίνεται άχρηστος για τη Ρωσία, η Ουκρανία επιτίθεται σε γέφυρες στα κατεχόμενα που οδηγούν στη Χερσόνησο. Το χτύπημα στις 9 Ιουνίου διέκοψε εντελώς την κυκλοφορία στη γέφυρα, αναγκάζοντας τις μεταφορές να εκτραπούν από το Αρμιάνσκ και το Περακόπ. Έχουν καταγραφεί χτυπήματα στη γέφυρα που συνδέει το Χανιτσέσκ με το Άραμπατ Σπίτ και στη Χερσόνα, όπως και στο Αρμιάνσκ, για να διακοπεί εναλλακτική διαδρομή που προσπάθησε να φτιάξει η Ρωσία.
Ένα τέτοιο χτύπημα, που πραγματοποιήθηκε πριν από τις 11 Ιουνίου, είχε ως αποτέλεσμα η Ουκρανία να καταστρέψει 50 φορτηγά ανεφοδιασμού και βιτιοφόρα καυσίμων που η Ρωσία προσπαθούσε να στείλει μέσω του Αρμιάνσκ και στην Κριμαία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Η διακοπή αυτών των δρόμων εμποδίζει καύσιμα, τρόφιμα, εφόδια και στρατιώτες να φτάσουν στην Κριμαία. Τίποτα από αυτά δεν είναι τυχαίο. Όλα αποτελούν μέρος μιας καλά συντονισμένης εκστρατείας για να αποκοπεί η Κριμαία από σημεία που επιτρέπουν στη Ρωσία να διατηρεί παρουσία στη Χερσόνησο. Σύμφωνα με το United 24 Media, τα ουκρανικά πλήγματα διαταράσσουν συνεχώς τον ρωσικό ανεφοδιασμό προς την Κριμαία, σε μια φαινομενική προσπάθεια εξάντλησης των Ρώσων που κατέχουν τη Χερσόνησο. Όμως, μήπως υπάρχει κάτι περισσότερο? Τι αν η Ουκρανία δεν περιορίζεται στην απομόνωση, αλλά ετοιμάζει αμφίβια απόβαση, όπως ανησυχεί η Ρωσία? Αυτό θα εξηγούσε τις άμυνες. Αλλά παραμένει το δύσκολο ζήτημα του πώς η Ουκρανία θα κατάφερνε να πραγματοποιήσει κάτι τέτοιο. Σε λίγο θα δούμε περισσότερα σχόλια του Πλετετζούκ και το τι μπορεί να σχεδιάζει η Ουκρανία. Πριν συνεχίσουμε, σας θυμίζουμε ότι παρακολουθείτε το The Military Show. Αν σας άρεσε το βίντεο, εγγραφείτε για περισσότερα. Λοιπόν, μία αμφίβια απόβαση. Τι θα γινόταν αν η Ουκρανία έκανε μια δική της απόβαση στην Νορμανδία, αλλά στην Κριμαία? Έχουμε δει μόνο μικρές ενδείξεις για τα σχέδια της Ουκρανίας στο παρελθόν. Τον Αύγουστο του 2023, οι Ουκρανικές δυνάμεις πραγματοποίησαν αυτό που ονόμασαν ειδική επιχείρηση στη Χερσόνησο της Κριμαίας. Αυτή η επιχείρηση περιλάμβανε την Ουκρανική Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών, η οποία αποβίβασε μια μικρή ομάδα δυνάμεων στην Κριμαία, χρησιμοποιώντας πλωτά μέσα που προσάραξαν κοντά στους οικισμούς Μιάκ και Ολένιβκα. Κατά την επιχείρηση, Ουκρανοί στρατιώτες προκάλεσαν τουλάχιστον 30 ρωσικές απώλειες και κατέστρεψαν 4 ρωσικές ταχύπλοες πριν αποχωρήσουν από τη Χερσόνησο. Η επιχείρηση ήταν σημαντική, καθώς έδειξε ότι η Ουκρανία μπορούσε να αποβιβάσει στρατιώτες στην Κριμαία. Τώρα, μπορεί να είναι ένα σχέδιο δράσης, αν και ήταν επιχείρηση μικρής κλίμακας. Δείχνει ότι η Ουκρανία μπορεί να στείλει στρατιώτες στην Κριμαία τη νύχτα, να προκαλέσει απώλειες και να αποσυρθεί. Το σχέδιο είναι να στείλουν σταδιακά στρατιώτες για διείσδυση, κάτι που ίσως είναι εφαρμόσιμο. Όμως οι ρωσικές δυνάμεις στην Κριμαία πιθανώς θα υπερισχύσουν αν οι ομάδες μείνουν εκεί πολύ. Η Χερσόνησος της Κριμαίας έχει έκταση περίπου 26.500 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μια αρκετά μεγάλη περιοχή για να καλυφθεί. Είναι πάνω από 5,5 φορές μεγαλύτερη από τα 4.700 τετραγωνικά χιλιόμετρα που σύμφωνα με το BBC η Ρωσία πήρε από την Ουκρανία το 2025. Είναι δύσκολο να εκτιμηθεί ο αριθμός Ρώσων στρατιωτών στην Κριμαία, καθώς τα τελευταία στοιχεία είναι από πριν την εισβολή του Πούτιν. Τον Ιούλιο του 2020, το UKR Inform ανέφερε ότι η Ρωσία είχε 32.500 στρατιώτες στη Χερσόνησο, εκ των οποίων οι 11.500 αποτελούσαν χερσαίες δυνάμεις. Ο αριθμός ίσως είναι τώρα μεγαλύτερος, λόγω του ρόλου της Κριμαίας ως κόμβο ανεφοδιασμού για την κατεχόμενη Ουκρανία, ίσως και μικρότερος. Είναι πάρα πολλοί στρατιώτες για να τους αντιμετωπίσουν μικρές αποβατικές ομάδες. Η πλήρης απελευθέρωση της Κριμαίας από τη Ρωσία απαιτεί μεγαλύτερη απόβαση. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Ουκρανία δεν θα χρησιμοποιούσε μικρές ομάδες ειδικών επιχειρήσεων όπως εκείνη που είδαμε το 2023. Αυτές οι ομάδες θα μπορούσαν να αναπτυχθούν στην ακτή της Κριμαίας για να καταστρέψουν άμυνες και να προετοιμάσουν το έδαφος για μεγαλύτερες δυνάμεις. Δεν θα μπορούσαν να καταλάβουν την Κριμαία χωρίς βοήθεια, όπως λέει και ο Πλετέντσουκ. Αναφέρει πως μια απόβαση τύπου D-Day στην Κριμαία πρέπει να είναι μέρος μιας ευρύτερης, πιο σύνθετης επίθεσης, εστιάζοντας και στην απελευθέρωση μεγάλων τμήματων των νότιων κατεχόμενων περιοχών που συνδέονται με την Κριμαία. Αναφέραμε την ημέρα D μερικές φορές ήδη. Αυτό συμβαίνει επειδή ο Πλετέντσουκ έκανε ο ίδιος την άμεση σύγκριση όταν μιλούσε για μια αμφίβια απόβαση στην Κριμαία. Ίσως λοιπόν θα μπορούσαμε να κοιτάξουμε την ημέρα D για να μας δώσει κάποια εικόνα σχετικά με το τι θα έπρεπε να καταφέρει η Ουκρανία για να κάνει εφικτή αυτού του είδους την απόβαση. Συγκεκριμένα, ο Πλετέντσουκ αναφέρει την έφοδο στην παραλία Ομάχα και τη χρησιμοποιεί ως παράδειγμα των ειδών άμυνας που θα αντιμετώπιζε η Ουκρανία. Οι νάρκες στο νερό και στην ακτή που χρησιμοποιεί η Ουκρανία για απόβαση, καθώς και οι χερσαίες άμυνες όπως σειρματόπλεγμα και χαρακόμματα, θα έπρεπε να παρακαμφθούν. Φωλιές πολυβόλων και οχυρά θα πυροβολούσαν επίσης συνεχώς τους Ουκρανούς στρατιώτες. Η Ουκρανία, επιτιθέμενη από τη θάλασσα, πιθανότατα δεν έχει αρκετά αντιαεροπορικά, δίνοντας στις ρωσικές δυνάμεις τη δυνατότητα αεροπορικής υποστήριξης. Συνεχίζοντας με την παραλία Ομάχα, το Εθνικό Μουσείο Β' Παγκοσμίου Πολέμου αναφέρει ότι περίπου 160.000 συμμαχικά στρατεύματα συμμετείχαν στις αποβάσεις της ημέρας D και ότι 34.000 Αμερικανοί αποβιβάστηκαν στην Ομάχα. Ολόκληρη η επιχείρηση κόστισε στους συμμάχους πάνω από 10.300 απώλειες, εκ των οποίων οι 2.400 σημειώθηκαν στην παραλία Ομάχα. Αλλά εδώ υπάρχει μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Οι σύμμαχοι χρησιμοποίησαν 7.000 ναυτικά σκάφη.
συμπεριλαμβανομένων περίπου 4.000 αποβατικών σκαφών στις αποβάσεις της ημέρας D, μαζί με 12.000 αεροσκάφη που παρήχαν υποστήριξη. Αν η επίθεση στην Κριμαία είναι έτσι, η Ουκρανία έχει πρόβλημα. Η Ουκρανία ουσιαστικά δεν διαθέτει ναυτικό. Η Global Firepower, που κατατάσσει 145 στρατούς παγκοσμίως με ειδικό δίκτυο αξιολόγησης ανθρώπινου δυναμικού και μέσων, το αναφέρει. Το ναυτικό της Ουκρανίας αποτελείται από 169 πλοία, η συντριπτική πλειοψηφία των οποίων είναι περιπολικά σκάφη. Το ίδιο μέσο αναφέρει ότι η Ουκρανία διαθέτει 347 εναέρια μέσα, οπότε το επίπεδο αεροπορικής υποστήριξης που υπήρξε στην ημέρα D δεν θα ήταν διαθέσιμο στην Ουκρανία αν επιχειρούσε αμφίβια εισβολή στην κατεχόμενη Κριμαία. Άρα η ιδέα απορρίπτεται, σωστά? Όχι απαραίτητα. Το 2026 απέχει πολύ από το 1944 και αυτό σημαίνει ότι η Ουκρανία έχει ευκαιρίες να πραγματοποιήσει τις αποβατικές της προσπάθειες με τρόπο πολύ διαφορετικό από αυτόν που είδαμε στην παραλία Ομάχα. Η Ουκρανία πρέπει να στείλει στρατιώτες στο έδαφος, τονίζει ο Πλετετζούκ, καθώς η απελευθέρωση της Κριμαίας είναι αδύνατη χωρίς στρατιωτική παρουσία στη Χερσόνησο. Το θέμα με την ημέρα D-Day είναι πως ήταν η μεγαλύτερη αμφίβια απόβαση με συμμετοχή πολύ περισσότερων από μόνο την παραλία Ομάχα. Οι σύμμαχοι κατέλαβαν 5 παραλίες προσπαθώντας να δημιουργήσουν γραμμή από τη θάλασσα προς το εσωτερικό της Γαλλίας. Η Ουκρανία δεν χρειάζεται να το κάνει και προσπαθεί να ανακαταλάβει μια Χερσόνησο μικρότερη από τη Γαλλία. Αυτό λειτουργεί υπέρ της Ουκρανίας. Αν οι παλαιότερες αναφορές ότι η Ρωσία έχει περίπου 32.000 με 32.500 στρατιώτες στην Κριμαία ισχύουν, αυτό είναι ένα ακόμη πλεονέκτημα για την Ουκρανία. Αυτό σημαίνει ότι η Ουκρανία δεν χρειάζεται να αφιερώσει τόσο μεγάλες δυνάμεις όσα απαιτήθηκαν για την απόβαση στην Νορμανδία. Η στρατηγική της Ουκρανίας να απομονώσει την Κριμαία αποκόπτει τους σταθμευμένους στρατιώτες από ανεφοδιασμό και δυσκολεύει τη Ρωσία να στείλει εφεδρείες στη Χερσόνησο αν δεχτεί επίθεση. Το σημαντικότερο όπλο της Ουκρανίας για τέτοιες αποβάσεις είναι αυτά που δεν χρειάζονται χειρισμό από στρατιώτες. Drones. Αλλάζουν τα δεδομένα. Η αεροπορική υποστήριξη στη D-Day της Ουκρανίας μπορεί να γίνει με χιλιάδες drones αντί για αεροσκάφη. Σκεφτείτε κύματα μεσαίων drones να πλήττουν οχυρά και πολυβολία. Υβριδικά πυράβλων drone Flamingo συντρίβονται στις άμυνες. Όλα αυτά μπροστά στους Ουκρανούς στρατιώτες που αποβιβάζονται και προχωρούν. Η Ουκρανία ίσως συντόνιζε διαδοχικά κύματα drone πριν από απόβαση, καταστρέφοντας τις ρωσικές άμυνες πριν πατήσουν στρατιώτες στις ακτές. Η Ουκρανία διαθέτει drone γι' αυτό. Σύμφωνα με τους New York Times, πλέον μπορεί να εκτοξεύει περίπου 5.000 μεσαίας και μεγάλης εμβέλειας drone μηνιαίως. Η συγκέντρωση αυτής της ισχύως πυρός στις ρωσικές αμυντικές θέσεις στην ακτή της Κριμαίας θα μπορούσε να ενισχύσει σημαντικά την υποστήριξη μιας απόβασης. Μιλώντας για μια αμφίβια απόβαση, είναι αλήθεια ότι η Ουκρανία δεν διαθέτει ούτε κατά διάνοια τον αριθμό των αποβατικών σκαφών που θα απαιτούνταν για να γίνει κάτι σαν την παραλία Ομάχα. Αυτό που έχει όμως είναι ναυτικά drones. Και αυτά τα drones θα μπορούσαν να παίξουν κρίσιμο ρόλο εξαπολύοντας επιθέσεις καμικάζι εναντίον οποιοδήποτε πολεμικού πλοίου προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει η Ρωσία για να σταματήσει την επίθεση της Ουκρανίας. Θα μπορούσαν επίσης να εξουδετερώσουν ρωσικές ναυτικές νάρκες, ανοίγοντας διαδρόμους για τα λίγα ουκρανικά περιπολικά και αποβατικά, ώστε να αποβιβάσουν στρατεύματα στις παραλίες της Κριμαίας. Η Ουκρανία έχει ήδη δουλέψει σε αυτή την τεχνολογία. Το υποβρύχιο drone το LOKA που αναπτύχθηκε στην Ουκρανία μπορεί να εξουδετερώνει ρωσικές νάρκες ή να κατευθύνει drones καμικάζ. Η Ουκρανία ανέπτυξε το drone Sea Trident που φέρει πολεμική κεφαλή 1000 κιλών και μπορεί να βυθίσει μεγάλα πλοία ή να καταστρέψει παράκτια υποδομή, σύμφωνα με το RBC Ukraine. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι ότι η εκδοχή της Ουκρανίας για την ημέρα D θα ήταν πολύ διαφορετική από ό,τι συνέβη το 1944. Η Ουκρανία μπορεί να προετοιμάσει απόβαση στρατιωτών με drones που θα καταστρέψουν τις ρωσικές παράκτιες άμυνες πριν φτάσουν οι στρατιώτες στις ακτές. Ωστόσο, τα drones δεν αρκούν για όλα. Όσο περισσότερα καταστρέφονται, ιδίως αν η Κριμαία απομονωθεί, τόσο πιο αδύναμη γίνεται η ρωσική άμυνα απέναντι σε μια απόβαση που δεν μπορεί να γίνει στην ίδια κλίμακα με εκείνη στην παραλία Ομάχα. Η χρήση drones ίσως καταστήσει τις μικρές αποβάσεις του 2023 ικανές να επιτρέψουν στην Ουκρανία να δημιουργήσει γραμμή διείσδυσης βαθύτερα στην Κριμαία. Παραδέχομαι ότι αυτή είναι μια αισιόδοξη άποψη για το πώς η Ουκρανία θα μπορούσε να επιτεθεί αμφίβια στην Κριμαία. Αυτή είναι μια επιχείρηση γεμάτη προκλήσεις που δεν μπορούν να αγνοηθούν. Η RAND επισημαίνει ότι η Κριμαία έχει περίπου 750 χιλιόμετρα ακτογραμμής που η Ρωσία μπορεί να οχυρώσει. Η μεγάλη ακτογραμμή δίνει στην Ουκρανία ευκαιρίες να μεταφέρει στρατιώτες, αλλά είναι δύσκολο να καλυφθεί λόγω περιορισμένων αποβατικών πλοίων και αεροπορικής ισχύου. Η πιθανότητα είναι ότι η Ουκρανία θα προσπαθούσε να συνδυάσει μια αμφίβια επίθεση με μια επίθεση μέσω ξηράς.
Αλλά αυτή η προσέγγιση είναι επίσης γεμάτη κινδύνους. Η Ραντ σημειώνει ότι η Κριμαία συνδέεται με την υπηρετική Ουκρανία μέσω μιας στενής λωρίδας γης λίγων χιλιομέτρων που πιθανώς είναι καλά οχυρωμένη από τη Ρωσία. Η Ουκρανία ίσως εξετάσει επίθεση σε δύο μέτωπα, ιδιαίτερα αν συνεχίσει την απομόνωση της Κριμαίας. Ναι, αυτή η προσέγγιση θα ήταν καταστροφική, με την Ουκρανία να χάνει πιθανώς χιλιάδες στρατιώτες. Αν η Ρωσία δεν μπορεί να ανεφοδιάσει ή να στείλει εφεδρείες στην Κριμαία, η σύγκρουση θα γίνει μάχη φθοράς που ίσως κερδίσει η Ουκρανία. Η Ουκρανία αναμένεται να παράγει έως 7 εκατομμύρια drones ετησίως το 2026. Η στρατηγική με drones για την ακτή της Κριμαίας μπορεί να εφαρμοστεί και στη στενή λωρίδα γης που θα διασχίσουν τα ουκρανικά στρατεύματα για να εισέλθουν στην Κριμαία. Η Ουκρανία φαίνεται έτοιμη να εκδιώξει τη Ρωσία από τη λωρίδα γης του Χιμπέρν, ένα μικρό κομμάτι γης στην περιφέρεια Μικολάιβ που προεξέχει στη Μαύρη Θάλασσα, δυτικά της Κριμαίας. Η Ρωσία κατέλαβε τη λωρίδα γης και εκτόξευε drones στην Ουκρανία. Η ανακατάληψη της λωρίδας Τίμπερν θα επέτρεπε στην Ουκρανία να κάνει το ίδιο εναντίον της Κριμαίας, αποδυναμώνοντας ακόμη περισσότερο τις απομονωμένες ρωσικές άμυνες στην Κριμαία. Ωστόσο, δεν μπορεί να αρνοηθεί ένα γεγονός. Μια αμφίβια ή συνδυασμένη επίθεση στην Κριμαία θα εκθέσει χιλιάδες Ουκρανούς στρατιώτες στα ρωσικά πυρά. Θα απαιτούσε από την Ουκρανία να επικεντρωθεί στην επίθεση, προκαλώντας αδυναμίες αλλού, όπως στον Ντονμπάς, που ο Πούτιν προσπαθεί να καταλάβει στη ρωσική αιαρινή και θεληνή επίθεση. Δεν λέμε ότι η Ουκρανία δεν μπορεί να ανακαταλάβει την Κριμαία με τρόπο που ανησυχεί η Ρωσία. Απλώς μπορεί να μην είναι συνετό, ειδικά όταν η Ουκρανία μπορεί να ακολουθήσει μια διαφορετική στρατηγική. Αυτή η εκστρατεία απομόνωσης που θα μπορούσε να προετοιμάσει μια αμφίβια απόβαση, θα μπορούσε ανταυτού να λειτουργήσει ως ένα είδος αποκλεισμού κατά της Κριμαίας. Η Ουκρανία έχει πλήξει σοβαρά το στόλο της Μαύρης Θάλασσας, αναγκάζοντάς το να αποσυρθεί από την Κριμαία. Ενώ οι επιθέσεις στις γραμμές ανεφοδιασμού προκαλούν ελλείψεις καυσίμων και εφοδίων στη Χερσόνησο. Η Ουκρανία έχει ήδη κάνει την Κριμαία νησί, σύμφωνα με το Φεντόροφ, και πλέον την περιβάλλει πόλεμος. Η καλύτερη στρατηγική ίσως είναι να συνεχίσει να χτυπά την Κριμαία και γύρω περιοχές από μακριά, ώστε η ζωή στη Χερσόνησο να γίνει αφόρητη για τους Ρώσους κατακτητές και να θέλουν να φύγουν. Η εξαναγκασμένη αποχώρηση θα μπορούσε να είναι η καλύτερη μέθοδος που διαθέτει η Ουκρανία, και είναι κάτι που η Ουκρανία έχει ξεκάθαρα στο μυαλό της. Πρέπει να υπάρχει λόγος που η Ουκρανία δεν έχει καταστρέψει τη γέφυρα του Κέρτς που συνδέει την Κριμαία με τη Ρωσία, και πιθανότατα αυτό γίνεται για να διασφαλιστεί ότι οι Ρώσοι στρατιώτες και πολίτες θα έχουν διαθέσιμη μία διαδρομή διαφυγής από την Κριμαία. Όποια και αν είναι η προσέγγιση της Ουκρανίας, η Ρωσία ανησυχεί εμφανώς. Δεν θα ενίσχυε τις παράκτιες άμυνές της αν δεν πίστευε ότι μια αμφίβια επίθεση ήταν τουλάχιστον πιθανή. Αλλά για την Ουκρανία, μια τέτοια επίθεση συνοδεύεται από ρίσκο. Όσο και αν αυτό το ρίσκο μειώνεται όταν μπαίνουν στην εξίσωση τα drones. Ίσως λοιπόν να περιμένουν τη Ρωσία να εξαντληθεί, να απομονώσουν την Κριμαία, να καταστήσουν αδύνατη την κατοχή της και στη συνέχεια να πραγματοποιήσουν μια απόβαση που θα μοιάζει λιγότερο με την D-Day και περισσότερο με έναν θριαμβευτικό στρατό που έρχεται να πάρει αυτό που έχει ήδη κερδίσει. Ο χρόνος θα δείξει τι θα κάνει η Ουκρανία στη συνέχεια. Η Ουκρανία θα συνεχίσει να κρατά τη Ρωσία σε αβεβαιότητα και πανικό στην Κριμαία. Η λωρίδα Κιτμπούν ίσως είναι το κλειδί για την ανάκτηση της Κριμαίας. Αναφέραμε ότι οι ρωσικές δυνάμεις αποσύρονται από την περιοχή αυτή και εξετάσαμε το τι συμβαίνει και γιατί σε άλλο βίντεο. Η υποχώρηση είναι χαοτική. Οι πιθανές συνέπειες είναι τεράστιες. Μπορείτε να μάθετε και για τα δύο και πολλά περισσότερα αν παρακολουθήσετε την κάλυψή μας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή για να βλέπετε καθημερινά το The Military Show και τις αναλύσεις μας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.